Πήγα προχθές σε μια καφετέρια κέντρο Θεσσαλονίκης να δουλέψω με το λάπτοπ και με το που έφυγα μίλησα στον ιδιοκτήτη. Του λέω τρομερό μαγαζί, μπράβο, του λέω δεν το ήξερα, πρώτη φορά το είδα. Πάνω ήμουνα μόνος μου εγώ, δούλευα κανονικά, είχε χώρο ωραίο για υπολογιστές, να βάλεις εκεί να δουλέψεις και τα λοιπά, να κάνεις τα meeting σου. Και του λέω δεν σας βρήκα πουθενά όμως, Instagram, TikTok, δεν έχει σελίδα, δεν ξέρω. Μου λέει έχω μία, δεν ασχολούμαι και πολύ, τώρα θα ξαναξεκινήσω σιγά σιγά. Του λέω κρίμα είναι γιατί χάνει πάρα πολλού πελάτε, χωρί λόγο. Έχει τόσο ωραίο μαγαζί, είναι κρίμα να μην το βλέπει κάποιο. Δεν θε να βρει κάποιον να το αναλάβει αυτό το κομμάτι για να σε βοηθήσει. Μου λέει μόνο μου θα το κάνω. Τώρα όταν βρω χρόνο, κανονίζω κάτι άλλε δουλειέ και σιγά σιγά θα το σετάρω. Με το που μου το λέει αυτό, οκ. Ο τύπο λέω δεν έχει ακόμα πολύ καιρό μπροστά του. Σε λίγου μήνε θα έχει κλείσει το μαγαζί του. Και όχι γιατί είναι κακό μαγαζί, ίσα ίσα είναι πάρα πολύ καλό. Απλά ο ανταγωνισμό σου θα σε καταπιεί. Ο άλλο ποστάρει βίντεο κάθε μέρα, πληρώνει διαφήμιση, κάνει το ένα, μιλάει στον ένα, μιλάει στον άλλον. Και εσύ μένει άπραγο γιατί θε να κανονίσει κάτι και θε να το τρέξει και μόνο σου. Τι να σου πω, ρε φίλε. Καλή τύχη.